Έτσι, μπράβο. Αλλά έχουμε μια καλή μαθήτρια εδώ πέρα που θέλει να το πει πρώτη. Ποιος, τι? Τίποτε. Ποιος, τι, οink. Εγώ να το πω κάτω εκεί πάνω. Τι είναι αυτό, παιδί μου? Ωραία. Το βγάλαμε. Λοιπόν. Καλώς την. Λοιπόν, βάλαμε αυτό εδώ, το οποίο είναι στον αέρα. Κοίτα, μέρος της άσκησης είναι καθώς κατεβαίνεις να δώσεις μία στο Γιώργο. Για να του κάνουμε μια διάσωση. Τι πρέπει να κάνεις τώρα? Τώρα πρέπει να περάσω τον κόμπο. Πώς θα το περάσει τον κόμπο? Θα το περάσω. Ναι. Τώρα νομίζω ασφαλίζομαι με την κοπή εδώ. Η κοντή σου. Δώσε μου κι άλλο στον καταβατήρα. Έχουμε μια απόσταση. Στον αέρα θα κατεβείς. Λέμε 10 απόσταση. Είναι η πρώτη φορά που κατεβαίνω. Ναι, το βλέπω. Θα σε κλάσει ο Γιώργος. Πού πας από εκεί? Είναι ζώνη επικινδυνότητας, από εδώ έλα. Βγάλαμε ένα κυρίως από εδώ. Σήκωσε ψηλά. Οκ, βάλτε πιο ψηλά το χρεμεσυρό τώρα. Μια δεκαριά πόντος. Τώρα θα πατήσεις, θα το βάλεις. Για πες το άλλο του γορίλα απ' έξω ότι φεύγεις. Μη σου ρίξει την ελίκη. Όχι, ότι ανεβαίνεις. Κατεβαίνει ο Πασπά. Είπε ότι θα κατέβει μάλλον ο Πάσπα. Α, θα κατεβεί ο Νικός. Θα κατέβει. Λίγο πιο... Ο Ανιατιμός.